Είτε πανάκριβα, είτε πανάκριβα, σας
Έχουμε δικό μας προνόμισμα με 1000 ψαρόδραχμες. Έχουμε δικό μας προνόμισμα για να επιβάλλουμε αξίες και τιμές. Τίποτα τσάπα δεν θα είναι στο βυθό, μικροί μεγάλοι θα πληρώνουν φαγητό. Την προδιασκέδαση, κολύμπη και ταξίδια, σχολιακούς αγώνες και στολίδια. Έχουμε δικό μας προνόμισμα με 1000 ψαρόδραχμες. Έχουμε δικό μας προνόμισμα για να επιβάλλουμε αξίες και τιμές. Και θα κοιτήσουμε σαν τους ανθρώπους, τώρα που μάθαμε τα κόλπα και τους τρόπους. στην ψαροτράπεζα να έρχεστε κι εσείς, Για την εξόφληση της ψάροεπιταγής. Έχουμε δικό μας προνόμισμα με 1000 ψαρόδραχμες. Έχουμε δικό μας προνόμισμα για να επιβάλλουμε αξίες και τιμές. Δεν σας τα έλεγα. Αυτά τα ψάρια είναι να μην κάνουν κάτι. Στο σπίτι επίπλυναν και ετοίμασαν το δικό τους ψαρονόμισμα. Δεν καταλαβαίνουν όμως ότι έτσι θα γίνουν δυστυχισμένοι. Γιατί ο βυθός, παιδιά, έχει τους δικούς του γονέους τρόπους. Μαμά μου, ένα χταπόδι. Όχι ένα χταπόδι, αγαπητή δασκάλα του βυθού. Εγώ είμαι ο στρατηγός οκτάποδος. Τώρα που μας βοήθησες να ανοίξουμε το κλούβιο, ψαρίσιο, νερό μυαλό μας, η νέα κυβέρνηση των ψαριών με διόρισε στρατηγό. Δεν βλέπεις τα παρασημά μου, στραβείς. Τι μου λες, και πότε πρόλαβες να γίνεις κιόλας στρατηγός. Τι θα έχουμε τα 8 ποδάρια, δεσποινή Σαρίκη. Εσείς οι άνθρωποι με 2 και σχεδόν τα καταφέρνουν. Μα στρατηγοί, δεν χρειάζεται να έχουμε 8 πόδια. Σε μάχες πήγες. Από το πρωί πολέμου. Σε μια μέρα σκότωσα καμιά κατοσταριά ψάρι. Μάλιστα καλά καθούμενα. Όραξη να έχεις, πόλεμο να κάνεις. Και πάντα θα βρίσκεις αιτία. Έδωσα πάντως ωραίες μας. Δεν μπορώ να ακούω τέτοια. Χτεσινό χταποδάκι, σημερινός παλαιστής. Γιατί κακό είναι. Εσύ δεν μας είπες ότι στη γη οι άνθρωποι κάνουν πολέμους για το χρήμα, για τη δόξα, για την εξουσία. Εγώ το που να μην το έλεγα. Όχι, για να μην λες ότι δεν είμαστε καλοί μαθητές. Εμείς απλώς δεν είμαστε αριστούχοι, αλλά σφουγγάροι. Μα στα αλήθεια, σκότωσες οδά ψάρι για να αποδείξω ότι είσαι στρατηγός. Βεβαιότατα, στρατηγός έγινα ό,τι θέλω κάνω. Ακόμη και εσένα μπορώ να σκοτώσω. Αλλά σε χρειαζόμαστε για να μάθουμε κι άλλο. Καλώς ήρθες. Πολέμω πάνω από το πρωί, σκοτώνω ψάρια, μόνο και μόνο να αποδείξω τι μπορώ. Σκότωσα σπάρους, μαρινούλες, καλαμάρια, γιατί το κρίμα τώρα έχω για Θεό. κρίματα αυτό που είναι μας η χώρα. Ούτως πολέμος θα δεις έτσι κουτά. Κρίματα σέρνουν την τέσσερα κουμάδια. Κρίματα σκότεις με κακία τη συμφορά. Πολέμω πάνω και θυμάμαι τους ανθρώπους, πως πολεμούν και πόσο γίνονται σκληροί. Τους απειλούς και απεινάντους βάζω σκοπούς, ζήτω οι πόλεμοι και ζήτω οι δυνατοί. Είχε δίκιο το Δελφίνι. Θα έκανε θάλασσα.
Όσο για τη ρύπανση της θάλασσας, πολιτισμός είναι κι αυτός. Ζήτω οι φύσες, ζήτω οι βρωμιές, ζήτω τα πετρέλαια. Ζήτω στο μοψουφάτε και το συμπαθαίνουν στη θάλασσα. Κι όποιος εντονού υπάρχει μέσα. Ναι, αλλά θα είναι πολιτισμός. Σάγια, ψαρούκλες, πάλαινες, τσιγκούρες.
Όταν με στείλουν πίσω, πονέω όσο είμαι από την φίλη, σου επαναλαμβάνω ότι όλους σας αγαπάω. Σας συγχαίρομαι. Κάθε χρόνο, κάθε καλοκαίρι, έρχομαι στην Ελλάδα και κάνω διακοπές. Τώρα μάλιστα, στον Φιλιππίδης, έχουμε με γκρουπ. Κάνω μπάνιο στη Διφάντα, στη Βούλ, στη Διαμένη, στο Φαλήνα, στη Λούτσα. Αλλά γνώμησαν οι ακτές, τσουκαναλίες με ανθρώπους. Μεγάλη ρήπανση έχει την καμπάνα, αντού προμάει η ανθρωπή. Ορίστε μας, η τσούχτα μιλάει για ρήπανση. Αλλά και εμείς οι τσούχτες, δεν σας αφήνουμε έτσι. Τσιμπάμε όπου πούμε. Χιχιχι. Πόδι, χέρι, κοπός, σκιά. Το τσιμπάμε, το κλετάμε. Αυτό το βλέπει, το ξέρω καλά. Όποιο να εγγύσω, οι άνθρωποι έχουν προμήσει θέμονες στις πλάτες. Με κρέμουν όλοι, μ' αντιπαθούν κι εγώ τους βρίζω. Οι εφημερίδες γράφουν για μένα συνέχεια ρεπορτάζ. Λένε τσούχρα, τραγούδι, όποιο να αγγίζει, να αγγίζω. Οι άνθρωποι έχουν προμήσει θέμονες στις πλάτες. Κι τρέμουν όλοι, το θέλουν, συνεχίζεις να κάνει πάνω τους τα τσούχτερά και την κίνδυνα μαζά. Ησυχία παρακαλώ. Σήμερα θα σας φανερώ τα πιο σημαντικά μυστικά των ανθρώπων. Ποιο τα λέω ποιο, σημαίνει ποιο. Ησυχία παρακαλώ. Ως τώρα μάθουμε και τα καλά μυστικά των ανθρώπων. Κοιτάξτε χωνές. Όπως βλέπετε, μια χαρά. Απόψε και αργότερα. Το ελπίζω να μάθετε και τα καινούργια μυστικά. Τα πιο σπουδαία. Θα μας δώσουν δύναμη και αυτά τα πιο. Θα μας κάνει σε ευτέρια. Θα μας κάνει να ακούς. Σαν τα αμερικάνικα σκάλα να πούμε. Θα μας κάνουν πλούς σαν τους Αραβές. Εγώ άκουσα ότι ο βυθός είναι γεμάτος πετρέλαιο. Και αυτό το άκουσα. Το διέδαν κάτι μεγάλα ψάρια που ζουν στους ωκεανούς. Έλεγαν ότι ένα πλοίο φορτηγό γεμάτο ίσα με πετρέλαιο σκότωσε 100 εκατομμύρια ψαράκια. Και εγώ τάξα από μια μουρούνα που εμπορεύεται πλέον το μουρνό λαδόν. Εγώ άκουσα ότι οι άνθρωποι σαν και του λόγου σου αλήκη έχουν καταστάσεις με μηχανήματα στη θάλασσα και τη ζουφούν το πετρέλαιο σαν πορτογαλάδο να διαδραμάζει. Τους κοστακιστές μας αλήθεια. Αλήθεια είναι! Οι άνθρωποι σκαλίζουν τη γη και τη θάλασσα και βρίσκουν πετρέλαιο και στο βυθό. Ο βυθός είναι δικός μας! Και βέβαια είναι δικός σας! Αλλά τι να το κάνετε το πετρέλαιο! Το πετρέλαιο έτσι και χυθεί μέσα στη θάλασσα θα σας σκοτώσει όλους! Και αυτό το άκουσα. Σε ευχές, αυτά τα
καλή που του λες, είναι αλήθεια. Δυστυχώς, είναι αλήθεια. Δεν έχετε ακούσει ποιο πετρελαιοκυλίδες σκοτώνει ό,τι το τερό υπάρχει στη θάλασσα. Γι' αυτό δεν είναι μυστικό. Είναι μια φρικτή αλήθεια που συμβαίνει δυστυχώς πολύ συχνά. Αλλά πολύ θυμάμαι, δεν είναι το πετρέλαιο που ρίχνουν οι άνθρωποι στη θάλασσα, αλλά είναι τα καλά μυστικά που έχουν οι άνθρωποι και τα κρατούν σαν φυλακτό μες στην καρδιά. Είναι η αγάπη, μονάχα η αγάπη. Αυτή είναι η λέξη, Αυτή είναι η λέξη που την ασχήμια του κόσμου πάντα μόχει να ξεβλέξει. Είναι η αγάπη, μονάχα η αγάπη που ακρίβει τόσο, που ακρίβεινε τόσο, που η τιμή της δεν ξέρω ποια είναι, να σας φανερώσω. Είναι η αγάπη, μονάχα η αγάπη που δίνει τη μάχη, που δίνει τη μάχη, που δίνει το γέλιο, που δίνει κουράγιο, που δένει το στάχι. Είναι η αγάπη, μονάχα η αγάπη, χαρά μας και ελπίδα.